Τα μεσημέρια αποφεύγαν να κυκλοφορεί ο κόσμος, διότι θα περάσουν οι γυαλούδες και θα τους αφήσουν διάφορα κουσούρια, να το πούμε έτσι. Λοιπόν, εδώ πιστεύω εγώ ότι επειδή έχει πολύ φως, πολύ ήλιο, βλέπεις τι γίνεται τώρα το μεσημέρι, πέφτει βαρύ το μεσημέρι και δημιουργεί και φωτοσκιάσεις. Δηλαδή όταν περπατάς αυτή την ώρα σε μια εκτεθειμένη περιοχή που δεν έχει σκιές, μέσα στον πολύ τον ήλιο σου έρχεται μια θαμπάδα, η οποία σε κάνει να βλέπεις πράγματα που μπορεί να μην υπάρχουν και να τα πιστεύεις κιόλα. Δηλαδή να βλέπεις ενάερα πράγματα, έτσι, ότι πετούν, ότι αυτό που τα δημιουργεί το πολύ το βαρύ φως και πολύ ζέστη. Συνήθως λένε στη Μύκονο ότι όλα τα τέτοια πράγματα γίνονται από τις 11.30 ως τις 3 την ημέρα και το ίδιο πράγμα συμβαίνει και τη νύχτα. Αλλά για κάθε ενδεχόμενο και για προληπτικούς λόγους φροντίζουν από τις 11, λαβαίνουν τα μέτρα τους και δεν βγαίνουν στο δρόμο ή δεν πάνε στα τρίστρετα ή στα σταυροδρόμια, γιατί εκεί γίνονται όλα αυτά. Γίνεται ένα σαν ανεμοστρόφυλλο, πάντα το μεσημέρι, πάντα μεσημέρι, και μαζεύω ό,τι βρει και τα παίρνει και τα πάει απάνω. Εν πάση περιπτώσει, είχα και εγώ την περιέργεια, γιατί είναι αυτές οι γυαλούδες. Έλεγαν οι μαμάδες, ελάτε μέσα, μαζευτείτε το μεσημέρι, έχει γυαλούδες. Μια φορά είχα πάει στο χωριό και ένα μεσημέρι μας φωνάζουν, ελάτε όλοι μέσα. Είμαστε από έξω ένα χωράφι και παίζαμε. Χωριό λέμε το εξοχικό σπίτι. Είμαστε σε ένα χωράφι έξω και μας φωνάξαν οι μαμάδες, ελάτε γρήγορα μέσα. Τρέχουμε εκεί, κάντε το σταυρό σας, κλείστε την πόρτα. Τι είναι καλέ μαμά, τι είναι καλέ μαμά, κλείστε την πόρτα. Κλείσαμε την πόρτα, κάναμε το σταυρό μας χωρίς να ξέρουμε τι είναι. Αφού πέρασε αυτό που φωνάζανε, ήταν γυαλούδες μας λένε. Και τι είναι γυαλούδες μαμά, είναι κάτι πλάσματα, αερινά, κάτι κοπέλες ωραίες, μακριμαλούσες, ξανθές, καστανές και πανέμορφες και αέρινες με φουστάνια χρωματιστά και διάφανα, οι οποίες χορεύουν στον αέρα. Και άμα σε συναντήσουν και μιλήσουν, σου παίρνουν τη μιλιά σου και από εκεί και πέρα δεν έχεις μιλιά πια, δεν μιλάς. Και ρώτησα τον παππού μου που ήταν πολύ γέρος και νόμιζα ότι ο παππούς τα πάντα ξέρει. Και του λέω μια φορά, παππού, τι είναι οι γυαλούδες? Μου λέει, α, καλύτερα να μην τις δεις, γιατί εγώ μια φορά τις είδα. Και πώς ήτανε, παππού, αυτές οι γυαλούδες που είδες εσύ? Λέει, ήμουνα νεαρός και έσκαβα ένα μπέλι μέσα στο μεσημέρι, έσκαβα το αμπέλι εκεί, σκασμένος να το τελειώσω. Και ξαφνικά έρχεται ένας αέρας και μου παίρνει το καπέλο μου. Και μου το πάει πανύψηλα. Γυρίζω να το πιάσω, πού να το πιάσω? Το καπέλο ανέμισε στον ουρανό. Γυρίζω, λέει, τι να δω? Κάτι πανέμορφες κοπέλες, οι οποίες χορεύανε στον αέρα και πέταγε μια το καπέλο στην άλλη και γελούσανε και με κοροϊδεύανε. Και εγώ έκανα έτσι να πιάσω το καπέλο μου, κατέβαινε, ανέβαινε. Πού να το πιάσω? Αυτές γελούσανε και με κοροϊδεύανε και τα χάσα, λέει, εγώ και ζαλίστηκα. Και τότε σκέφτηκα ότι αυτές είναι εξωτικά και έκανα το σταυρό μου και φύγανε. Και έπεσε το καπέλο κάτω και το πιάσα. Αυτό το πράγμα πειράζουνε. Όταν δεν μπεις, ας πούμε, κάτι λέξεις, πειράζουνε, φουσκιάζουνε το άτομο που θα περάσει από πάνω τον, αυτό το πράγμα και βρεθεί μες στο κύκλο του κάνει το ανεμοστρόφυλλο αυτό. Φουσκιάζουνε, παθαίνουνε κάτι. Εγώ μια φορά που ήμουν πιτσιρικάς, ήμουν πάνω σε ένα μουλάρι με και ο πατέρας μου σε ένα κοφίνι μέσα. Και εκεί που προχωράγαμε με το μουλάρι, μου ήρθαν νερά εδώ στα αυτή. Λέω του πατέρα μου, λέω, νερά μας ρίξανε. Λέω, ποιος μας ρίξανε νερά? Κανένας. Ο πατέρας μου ήταν στη μέση στο μουλάρι. Ο αδερφός μου ήταν στο άλλο καφάσι μέσα, δεν βράχηκαν, εγώ έβραχηκα. Σε μία ώρα μέσα είχα φουσκώσει όλος εδώ. Πάω στη μάνα μου, λέει, έτσι και έτσι. Κάτι έπαθε με μικρός. Να με πάνε στον παπά να με διαβάσουν κακό πράγματα. Και τον λέω ο πατέρας μου μετά, γιατί μου πιο μικρός, λέει. Ο μικρός, λέει, εκεί που περάσαμε, μου λέει, πέσανε νερά. Και εκεί κατάλαβε η μάνα μου πως πέρασαν καλές κεράδες αυτές, οι γυαλούδες. Ήταν ένα πράγμα, μια υπερφύσικη δύναμη, σαν αέρα, σαν ξέρω εγώ τι, και περνούσε από πάνω, ας πούμε, από όπου περνούσε, έσκονε χώμα,
χαρτιά. Πρέπει να ήταν 3 η ώρα ή 2.30 κάπου εκεί, 3 παρά, και είχαμε φτάσει σε ένα τρίστατο. Είμαστε ακριβώς σε αυτό το σημείο, το τρίστατο, που δεν σκέφτηκα εγώ ότι είναι τρίστατο. Και ξαφνικά ήταν μια μέρα άπνοια και δεν κουνούσε φύλλο και μια ζέστη φοβερή, όπως τώρα. Ξαφνικά λέω Τζος μου, πότε πήρε αυτός αέρας? Γυρίσαμε λοιπόν και βλέπω έναν αέρα να πετάει κούτες του νουνού, που είναι βαριές, να πετάει φύλλα, φτερά, να άλλο σακούλες, χάρτινες σακούλες, από τα χωράφια ξερονόμια. Ένας αέρας φοβερός, ο οποίος τον κοιτάζω εγώ να δω τι αέρας είναι αυτός. Και φυσούσε μόνο εκεί, δεν φυσούσε πουθενά αλλού. Ο οποίος έκανε στροφές, ρυθμικές έτσι, γύρω-γύρω. Κοιτάζω καλά-καλά να τον δω αυτόν τον αέρα. Και βλέπω και πάει σε ένα πηγάδι από πάνω, σε ένα χωράφι μέσα ένα πηγάδι χαμηλό. Και πάει πάνω από το πηγάδι, αυτός ο αέρας συγκεκριμένα μόνο πάνω από το πηγάδι, και αρχίζει και στριφογύριζε, σαν χορό ρυθμικά. Πουθενά αλλού δεν φυσούσε καθόλου. Συνέχεια φεύγει από το πηγάδι ο αέρας με όλα αυτά τα που κουβαλούσε και πάει στη μύτη μιας γελάδας και γύριζε γύρω από τη μύτη της γελάδας. Η γελάδα λοιπόν τίναζε την ουρά της, κλωτσούσε τα πόδια της, χλιμίτριζε έτσι τα αυτιά της, είχε τρελαθεί η γελάδα. Και αυτά τα σκουπίδια όλα, αυτός ο αέρας γύριζε πίσω από τη μύτη της γελάδας. Οπότε μόνοι μου σκέφτηκα, εδώ είναι οι γυαλούδες. Οι γυαλούδες εκείνα τα παλιά χρόνια λένε πως εβγαίνανε κάτι κορίτσια, αλλά θα ήταν τότε που βγαίνανε και οι θεοί και περπατούσανε. Τότε που περπατούσαν οι θεοί, εβγαίναν και αυτές για αγκόμενες στο Θεό και κάναν το γυαλούδα. Φορούσαν φανταχτερά φορέματα και άμα βρίσκανε λέει όλοι και οι θεοί μαζί, πιασερνικοί, και πιάναν στο χορό. Και λέγανε οι θεοί, επιλέξαμε και γυαλούδες. Ό,τι είχα ακούσει από τον πατέρα μου, γιατί η μάνα δεν γνώρισα, ό,τι είχα ακούσει από τον πατέρα μου, σας το λέω κι εγώ. Για ποιους θεούς? Και όλοι αυτοί και οι μεγάλοι θεοί που ήταν, πώς θεοί ήταν, Ποσειδόνιδες και Αρδόνιδες και ξέρω εγώ τι πώς. Όχι τούτος ο Θεός που μας κουμαντάρει τώρα, τούτος ο Θεός είναι ένας και μονάκριβος και κάνει ό,τι θέλει. Αφού δεν τον ακούμε, καλά μας κάνει. Έτσι, εγώ τον τα λέω. Προσέχετε τον να μας προσέχει. Δεν τον προσέχουμε, καλά μας κάνει. Χωρίς νερό, να καύσωνα, να αναβροχές, να πλημμύρες, να πνίξιμο, πολλά. Οι γυαλούδες είναι κάτι μυστήρια ξωτικά που κυκλοφορούν μετά το ηλιοβασίλεμα στο γυαλό της Μυκόνου και τις βλέπουν όλοι αυτοί που μπορούν να τις δουν. Απευθύνονται στους ανθρώπους με ένα βλέμμα και όποιος καταλάβει το βλέμμα μπορεί και να τους μιλήσει κιόλας. Συνήθως κάθονται εκεί πέρα που δεν κάθονται άνθρωποι. Όποιος παρατηρήσει που δεν κάθονται οι άνθρωποι, κάθονται οι γυαλούδες. Αγαπούν το βοριά όταν είναι πάρα πολύ ισχυρός και γιατί πετάνε. Με το βοριά πετάνε. Οι γυαλούδες είναι οι γυαλούδες. Η γιαγιά μου, η Ζαχαρόμονο γιου, όταν με βλέπει να σφυράω το βράδυ, πιάνει και μου λέει «Μη σφυράς κορίτσι μου, κάνε το σταυρό σου, γιατί σε ακούει αυτός από εκεί πάνω». Και της λέω «Γιατί καλή γιαγιά, τώρα τόσο παράξενη είσαι». Και εκτός από αυτό μου λέει το βράδυ «Μη μασάς τσίχλα κορίτσι μου, επειδή πάει να πει ότι μασάς τα κόκαλα των πεθαμένων». Της λέω «Ρε γιαγιά, τόσο, όλες αυτές όλα αυτά είναι αλήθεια». Μου λέει «Εμένα έτσι μου έχουν πει, γι' αυτό να κάνεις το σταυρό σου και να μην τα κάνεις όλα αυτά, κορίτσι μου». Και λέω «Καλά, γιαγιά, εντάξει». Και για τις γυαλούδες τι πιστεύεις? Για τις γυαλούδες πιστεύω ότι είναι κάτι ωραίες κοπέλες, επειδή τις είδα προχτές στο σινεμά, είδα ένα σωρό γυαλούδες. Είδα ότι είναι ωραίες κοπέλες, με ωραία φτερά και κάθε μία διαφορετικό φουστανάκι, ξαφθές, με λαχρινές, με έντονα χρώματα και καστανές και όλα αυτά, κοκκινομάλες, έτσι με μακριά μαλλιά. Αλλά το μόνο που δεν μ' άρεσε ήταν επειδή είχαν μεγάλα αυτιά. Αυτές ήταν... Κάτσε, σε ποιο σινεμά, για ποιο έργο μιλάς τώρα? Ο Άρχοντας των Δαχτυλιδιών. Αλλά οι γυαλούδες είναι ντόπιες, είναι εδώ. Ναι. Είναι εδώ. Να σου εξηγήσω τις γυαλούδες τώρα, είδες το ένα φέρνει το άλλο. Τώρα θυμήθηκα.
Οι αρχαίοι στην περιοχή μας πίστευαν στην νηρίδα Γελό που γύριζε τις παραλίες και την πίστευαν οι αρχαίοι και την αναφέρουν και οι μυθολογίες, τη Γελό. Λοιπόν, αυτός ο θρύλος έσβησε στους παραθαλάσσιους λαούς που ήταν διαδεδομένος και έζησε μέσα στα Μεσόγεια του νησιού μας, από τους αγρότες. Φυλάχθηκε από τους αγρότες μας. Οι παραθαλάσσιοι λαοί ήρθαν σε ανάμειξη με άλλους λαούς, επικοινώνησαν με άλλους κόσμους, ταξίδεψαν με τα καράβια εδώ εκεί, έφεραν ιδέες, έφεραν όπως είπαμε το βρικόλακα, την ιδέα του βρικόλακα. Από τα άλλα μέρη έφεραν τη συνήθεια των νεκρών να τους θάπτουν στις εκκλησίες από τη Βενετία. Είχαμε και τους Βενετούς εδώ, στο 1200 τότε μέχρι το 1500 και ακολούθησαν μετά τη συνήθεια να θάπτουν τους νεκρούς μέσα στις εκκλησίες και έφεραν τέτοιες συνήθειες, αλλά έσβησαν οι ντόπιες, οι συνήθειες αυτές και οι παραδόσεις των αρχαίων, οι μυθολογίες των Ηρίδων και όλα αυτά που βγαίνανε γύρω από τις παραλίες και τις θάλασσες. Και διατηρήθηκαν αυτοί οι θρύλοι στους αγροτικούς λαούς και ειδικά εδώ στον δικό μας. Υπάρχει παράδοση ότι εδώ κάποιες γυναίκες που στα βαφτίσια τους ο παπάς δεν τους είπε όλα τα λόγια που πρέπει, γιατί οι παπάδες και αγράμματοι ήταν και γέροι, ή ξεχνούσανε ή δεν είχαν μάθει όλα τα λόγια τα σωστά που έπρεπε να πούνε κατά την τελετή της βαπτίσεως, το μυστήριο της βάπτισης. Λοιπόν, το παιδί αυτό δεν έβγαινε σωστά βαφτισμένο και στο τέλος όταν μεγάλωνε και γινόταν μεγάλη κοπέλα, γινόταν στρίγκλα, δηλαδή έβγαινε τη νύχτα, στρίγκλα είναι μία παραλλαγή του υπνοβάτη. Δηλαδή το παιδί αυτό γινόταν υπνοβάτης. Σηκωνόταν τη νύχτα, έβγαινε, έκανε δουλειές, έβγαινε στους δρόμους και διάφορα. Δεν είπαν όμως ποτέ για άντρες, πάντα λέγανε για γυναίκες. Ότι βγαίνανε το βράδυ στρίγκλες, μετά τις 12 η ώρα, μέχρι το πρωί, ξημερώματα. Και βάζανε κανένα σεντόνι, κανένα αυτό και πήρανε το λάδι από τις εκκλησίες, από τα καντήλια και αν δεν τους έβαζες νερό δεν ξυπνάγανε. Και μόλις έβγαινε το πρωί ξυπνάγανε και δεν ξέρανε που βρισκότανε. Άλλες ήταν βρακωμένες, άλλες ήταν ξεβράκωτες. Άρα δεν είχαν νοημοσύνη τι κάνανε. Αυτά ξέρουμε. Λοιπόν, έχετε δει εσείς? Ναι, προσωπικά έχω δει. Τι, στρίγκλα? Ναι. Τη νύχτα? Τη νύχτα, μέσα στον δρόμο. Γι' αυτό λέω Γιατί ότι... βγαίνανε στρίγκλα? Ήταν σε στέλνει σαν υπνοβάτης, ας πούμε. Και αυτή που είδες τι έκανε? Αυτή ήταν μέσα στον δρόμο. Πώς ήταν? Ήταν με το νυχτικό της η γυναίκα, ήταν περίπου 80-85 χρονών. Άλλοι λέγανε ότι ήταν ξαναμουριασμένη, αλλά εγώ θυμήθηκα αυτά που μου λέγανε οι παλιοί. Και λέω εγώ, να την στρίγκλα, βγήκε. Και μετά πήγα και ειδοποίησα τους δικούς και την πήρανε τη γυναίκα. Δεν θέλω να πω ονόματα γιατί είναι τώρα πρόσφατα πριν 10 χρόνια περίπου. Και πήραμε και αυτή τη γεύση και είδαμε ποιες είναι οι στρίγκλες. Τώρα μπορεί να πάει
μπει μέσα στην εκκλησιά, μπορεί να πιει λάδι από το καντήλι ή μπορεί, ξέρω εγώ, να πάει να ανάψει το καντήλι. Έλεγαν λοιπόν κάθε χειμώνα το 40μέρο που είναι πριν από τα Χριστούγεννα, 40 μέρες, μπαίνει κάπου στις 15 του Νοέμβρη, αρχίζουν οι 40 μέρες, κάπου 15 του Νοέμβρη, 14-15 και τελειώνουν τα Χριστούγεννα. Αυτό λοιπόν το διάστημα του 40 μέρου, που είναι οι πιο μικρές μέρες του χρόνου, γιατί σκοτεινιάζει από τις 5 η ώρα το απόγευμα, και ξημερώνει την άλλη μέρα στις 8, ας πούμε φέγγει καλά η μέρα, λένε ότι έπεφταν να κοιμηθούν νωρίς οι γυναίκες αυτές που ήταν και μισοβαφτισμένες, γιατί ο παπάς δεν τους είχε πει όλα τα λόγια στη βάφτιση, και έπεφταν να κοιμηθούν νωρίς με τις κότες, όπως έλεγαν, γιατί τότε όλοι οι άνθρωποι στην πόλη εδώ είχαν κότες, επειδή είχαν παιδιά για να πιάνουν τα αυγά και τέτοια, είχαν κότες που γύριζαν στους δρόμους. Οι κότες κοιμούνται νωρίς και έλεγαν ότι έπεσε να κοιμηθεί με τις κότες, δηλαδή μόλις βασιλεύει ο ήλιος, και ότι χορταίνανε τον ύπνο και βγαίνανε, ύστερα ξυπνούσανε και σηκωνότανε και ήταν ακόμα νύχτα. Βγαίναν λοιπόν στο δρόμο και στριγκλίζανε και τρέχανε, ξεχτένιστες με τα μαλλιά τους να κρέμονται, με τις πουκαμίσες εκείνης της εποχής, ξυπόλυτες, και τρέχανε μες στο δρόμο χωρίς να ξέρουν γιατί τρέχουν και που πάνε και χωρίς να καταλαβαίνουν τι τους συμβαίνει. Και οι εκκλησιές που ήταν ανοιχτές τότε, όλες οι εκκλησιές, μπαίνανε μέσα και πίνανε το λάδι από τα καντήλια και αδρυμώνανε, δηλαδή αγριεύανε. Και αλίμονο, σε όποιον συναντούσανε μετά, τον εξεσκυλιάζανε με τα νύχια, τους είχαν και νύχια. Καμιά φορά λένε δεν κόβεις τα νύχια σου που είναι σαν της τρίγκλας. Δεν πάβετε που είστε στρίγκλες, είναι αυτό που φωνάζομαι και τέτοια. Και κρεμότα, άμα χτενίσου που είστε σαν στρίγκλα, όταν τα μαλλιά είναι ξέμπλεκα. Λοιπόν, όλους τους χειμώνες κάποια έλεγαν πως έβγαινε στρίγκλα. Και ύστερα όλος ο κόσμος την έδειχνε με το δάχτυλο, αυτή βγαίνει στρίγκλα. Αυτή βγαίνει στρίγκλα, είχαν λοιπόν πει 2-3 γυναίκες από εκεί πάνω, από το σταθμό των λεωφορείων, οι οποίες ήταν παντρεμένες και είχαν παιδιά. Και λέγανε καλά, ο άντρας τους δεν τις βλέπει που βγαίνουν τη νύχτα και στριγκλίζουνε. Λέει προσπαθεί ο καημένος τι να κάνει. Της μιας λοιπόν ο άντρας της έβαζε μία σκάφη νερό δίπλα στο κρεβάτι, ώστε μόλις σκονόταν αυτή από το κρεβάτι να μπει μες στο νερό και μόλις της κολούσε το νερό στα πόδια ξυπνούσε. Το βράδυ πάντα μετά τις 12 είχαν βγάλει και την ώρα μάλιστα, για να φοβάται ο κόσμος. Οι τότε πονηροί της εποχής του 1900, του 1940, του 1930, ντυνόντουσαν με κάτι σεντόνια άσπρα και ανέβαινε ο ένας απάνω στον άλλον και βγαίνανε σε ορισμένα σταυροδρόμια και όταν πέραγε ο κόσμος τη νύχτα φοβότανε. Για να μπορούν να πάνε να κλέβουν καμιά κότα, να κλέβουν κανένα γουρνόπουλο, καμιά κατσίκα, για την επιβίωση. Ήταν ένα μεγάλο κόλπο της εποχής εκείνης, από ό,τι μου είχε πει ο πατέρας μου. Και μία μέρα που έφυγε από εδώ, μία η ώρα τη νύχτα να πάει στο χωριό, στην Αργύρινα συγκεκριμένα, στο χοντρό γκρεμό που λέμε εδώ που είναι το Βεζιάδικο το πρώτο, εκεί λεγόταν χοντρός γκρεμός, ένα μεγάλο βουνό. Είναι λοιπόν έναν βλέπει ξαφνικά μπροστά του και σουρωμένος και αλλά βαστάει και ένα ραβδί από αμπουρνέλα από ό,τι βαστάγαν τότε στην εποχή εκείνη. Βλέπει έναν όγκο μπροστά του περίπου 3 μέτρα ύψος, ένα άσπρο πράγμα και του έκανε διάφορα σχέδια. Ήταν ένα γερό παλικάρι βέβαια της εποχής εκείνης ο πατέρας μου από ό,τι ξέρουμε. Και πιάνει το ραβδί και αρχίζει και βαράει στο κάτω σημείο το τέρας αυτό το άσπρο. Ξαφνικά το τέρας αρχίζει να φωνάζει βοήθεια. Φίλε, είμαστε ανθρώποι, μη παράς, μη το ένα, μη το άλλο. Μαζίσαν τα σεντόνια και πήραν δρόμο και φύγανε. Αυτή είναι η ιστορία και όλα τα άλλα είναι παραμύθια, με λίγα λόγια. Όλα γινόταν μόνο για την επιβίωση, οι ξύπνοι της εποχής εκείνης. Έκαναν διάφορα σκευάσματα, να φοβάται ο κόσμος, να μην κυκλοφοράει τη νύχτα ο κόσμος. Και είπαμε την εποχή του 1900, του 10, του 20, του 30, του 40. Επειδή ήταν δύσκολη η επιβίωση τότε. Οι στρίγκλες ήταν οι γυναίκες, βριές. Και βγαίναν τη νύχτα, ναρκωνόταν μες στο σπίτι, δίχως να το θένε. Και πάνε και πίναν από τις εκκλησίες τα καντήλια, κάναν εδώ, εκεί. Και βγαίναν και κάναν το λολό. Ύστερα τους πιάσανε οι άντρες και τον ρίξαν κάπου στο στελιάρ και δεν ξαναβγαίνουν πια.
Να, δεν βλέπεις τα μάτια τους. Ήταν δυο γριές και ήταν αδερφές. Και λέγανε ότι αυτές βγαίνουν στρίγκλες. Να, δεν βλέπεις τα μάτια τους. Οι γυναίκες καημένες θα είχαν κανένα πρόβλημα με τα μάτια τους. Ήταν έτσι συμπλιασμένα. Να, από τα μάτια φαίνονται. Όλη νύχτα είναι στρίγκλες. Δεν κοιμούνται. Αυτά μέχρι που ήμουν εγώ και μέχρι και 20 χρονών που ήμουνα. Έλεγαν ότι βγαίνουν στρίγκλες στα σοκάκια, στους δρόμους, στριγκλίζουν στις εκκλησιές. Οι εκκλησιές λοιπόν, να σου πω, στο 1960 και μετά τις κλείσαμε γιατί έκλεβαν οι ξένοι τις εικόνες. Μέχρι τότε ήταν ανοιχτές. Μπαίναν οι ξένοι τη νύχτα, κλεβαν οι εικόνες, βάζανε στις βαλίτσες, το πρωί φεύγανε να πιάσει τις εικόνες. Και αποφασίστηκε να κλειδωθούν οι εκκλησιές και με το κλείδωμα των εκκλησιών σταματήσανε να βγαίνουν και στρίγκλες. Δεν ακούστηκαν πια. Αλλά επειδή υπήρχε μία γυναίκα γεροντοκόρη, ψηλή, ξερακιανή, μελαχρινή, που το δέρμα ήταν κολλημένο στα κόκαλα, είχε κάτι μάτια μαύρα πελώρια, έλεγαν αυτή είναι στρίγκλα, αυτή βγαίνει στρίγκλα, αυτή έβγαινε στρίγκλα. Και μετά πέθανε αυτή η γυναίκα, πεθάναν τώρα όλες αυτές, δεν βγαίνουν πια οι στρίγκλες, φοβηθήκανε. Συνάντησα τώρα εγώ τελευταία εδώ, μου ήρθε μια νηψιά αυτής της γυναίκας που σας λέω πως ήταν ανήπαντρη, ξερακιανή και μελαχρινή πολύ με μαύρα μάτια και έλεγε ο κόσμος ότι έβγαινε στρίγκλα. Μου λέει λοιπόν αυτή η ανιψιά ότι η οικογένεια όλη είχε μια σκιά στην καρδιά τους, είχαν μια πίκρα, γιατί υπήρχε αυτό το πράγμα που έλεγαν ότι η κοπέλα αυτή, η οποία ήταν και αρχόντισσα και τίμια και φρόνιμη και καλή κοπέλα και με πολλή περιουσία, επειδή είχε το όνομα ότι βγαίνει στρίγκλα, έμεινε ελεύθερη, δεν την πήρε κανένας, έμεινε απομονωμένη, είχε μια μελαγχολία και η οικογένεια όλη είχε μέσα στην καρδιά της ένα καημό για αυτό το πράγμα και πέθαναν όλες, η ανιψιά τώρα μου τα έχει πει αυτά, με αυτό το καημό πήγανε και έμεινε μια τεράστια περιουσία πίσω που την κληρονόμησε η ανιψιά. Επιβεβαίωσε ότι είχαν τον καημό, το ότι η κόρη μια της οικογένειας έβγαινε στρίγκλα. Σήμερα δεν υπάρχουν στρίγκλες. Και όταν είπα εγώ στη μάνα μου μια φορά, καλά τι έγιναν οι στρίγκλες, τι έγιναν οι γυαλούδες. Λέει τώρα με τα φώτα, τα πολλά που ανάβουνε, φοβηθήκανε και φύγανε. Αυτές βγαίναν τη νύχτα. Και βάλαν άσπρα σεντόνια πάνω τον ξέρω εγώ και βγαίνουν και στριγκλίζανε. Και λέγανε οι στρίγκλες, και βγάλανε στρίγκλες. Αλλά τρελαινόταν με το λάδι που πίνανε, φαίνεται. Στριγκλίζουν αυτοί που περνούν οι μουσάτα πάνω κάτω, στριγκλίζουν από την πόρτα του σπιτιού μου. Ωρε Παναγιά μου, εκείνη οι στρίγκλες αν είναι. Εκεί να έρθεις, έχω. Μια βραδιά να έρθεις στο σπίτι μου, να δεις ότι τραβάω. Πολύ πράγμα. Περνούν για πάνω για το παραντάκι εκεί που χοροπηδούνε. Και παίρνουν από την πόρτα μου. Φωνάζουνε, βλαστημούνε, στριγκλίζουν, στριγκλιά να βγεις κακό. Κάτι κορίτσια ανεβαίνουν στα τζιπ και στέκουν ορθά. Και όσο τρέχει εκείνο στριγκλίζουν να σκοτωθούμε. Έτσι κάνουν. Για τις στρίγκλες βγαίνανε τη νύχτα, 12 η ώρα τη νύχτα. Και ο πατερούλης μου προχωρώντας με το άλογο, πηγαίνοντας στο χωριό του, άκουσε φωνές. Και φοβήθηκε ότι ήταν στρίγκλες. Αλλά αυτή ήταν κάποια κυρία η οποία έβασε και πρόβατα. Τη νύχτα? Τη νύχτα, ναι, σκονότανε πρωί. Τη νύχτα, 1 η ώρα και έβασε και τα πρόβατα και φοβήθηκε τόσο πολύ ο μπαμπάμος μου που της μίλησε μετά από 2 ώρες. Ότι νομίζοντας ότι τον κυνηγούν στρίγκλες, αλλά δυστυχώς δεν ήταν στρίγκλα. Ήταν κάποια κυρία η οποία την ήξερε πολύ καλά. Σε αυτό το αλόνι που βλέπετε εδώ, αλωνίζαμε τα στάχια. Τα θερίζαμε το τραπάνι, τα αλωνίζαμε, τα βάζαμε μέσα εδώ, τα στρώναμε, μεταδίδαμε γελάδες με γαϊδούρια, τα αλωνεύαμε. Λιώνανε αυτά, έβγαινε το πληθάρι που το πήγαιναν στο μήλο και έβγαινε το αλεύρι, γιατί ζυμώναμε τότε. Οι στρίγκλες βγαίνανε τη νύχτα και αυτές πήγαιναν στα καντήλια, πήγαιναν στις εκκλησίες και πήραν το λάδι από τις εκκλησίες. Και όταν σε πιάνανε, αυτές μπορούν να σε κλατουνίζανε, δεν ξέρω τι θα πάθαινες
και συνήθως στρίγλεσαν οι άνθρωποι, οι υπνοβάτες και βγαίνανε στρίγλες. Και εάν τους έλεγες το όνομά σου λέγανε, νομίζω, έπρεπε να φύγεις, να μην σε πιάσουν οι στρίγλες. Εάν πήγαινε στη θάλασσα, δεν μπορούσε η στρίγλα να μπει στη θάλασσα μέσα, έμενε γύρω-γύρω